Και γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε ένα νέο βίντεο. Όχι, το ξέρω, λείπω τόσο καιρό. Δεν έχω παίξει μόνο ένα παιχνίδι. Αυτό εδώ. Σε λίγο τη συλλογή από παλιά. Θα παίξω αυτό. Αυτή η κλασική πίστα την πρώτη. Το ξέρω, δεν παίζει να σας αρέσει γιατί θα τους ντύσω τώρα. Θα βάλω έναν και θα ντύσω πολύ. Κοιτάξτε, θα το σκοτώσω τώρα, θα δείτε. Θα βάλω αυτό. Θα το σκοτώσω. Θα σκοτώσω με ένα shotgun, ένα πυροβόλο και ένα κι άλλο ένα. Και μετά θα σωθεί, θα το δείτε. Δεν θα πεθαίνει όμως. Ωραία, πάμε. Όχι, όχι. Έπεσε πάνω σε αυτό. Άντε ναι. Τώρα εσάς. Πάρ' το. Φύγε. Πάμε ξανά. Τώρα. Πάμε. Έλα ρε φίλε τώρα. Ένα λάθος μπορεί να πετύχεις τώρα. Σοβαρά, δεν μπορείς. Εντάξει. Πάμε το άλλο. Ωραία, το κόκαλος. Και με σένα. Σίγουρα δεν θα ζήσει. Τώρα λέτε θα ζήσει ή δεν θα ζήσει. Εγώ λέω θα ζήσει. Θα ζήσει λέω. Κοιτάξτε πέρα αυτό. Σαπαλάτ. Και έζησε. Ωραία. Ωραία, αφού έζησε. Το βάλουμε αυτόν έναν άλλον πείραμα. Αυτό και άλλο πείραμα, έτσι. Το ίδιο ακριβώς, αλλά με λες. Και μετά θα κάνω κι άλλο ένα. Γιατί δεν το έχω ξανά. Πάλι αυτό θα βγάλω για κάποιο λόγο. Αυτό σήμερα. Και τώρα το κοκαλώνω. Βλέπετε ότι κοκαλιέται τώρα. Έτσι. Έγινε κόκαλο. Και έτσι θα μείνει για πάντα. Πάρ' το. Και θα ζει κιόλας. Και κοιτάξτε. Α, καλά, εντάξει. Κοίτα. Πάνω του. Καλά δεν βγαίνει, εντάξει. Βγες. Κοίτα. Και ζει ένα κοκαλωμένο σκέλετον. Και ένα άλλο πονιάματα. Μιλώ μαζί, να κάνω πολλά πονιάματα. Δεν έχω πολύ πάτα. Έχω 2% παταρία. Γιατί θα δούμε τι θα κάνω τώρα. Θα κάνουμε άλλα 2 λεπτά, εντάξει. Ακούστε εδώ. Και θα το ντύσω τώρα. Πρέπει να τα κάνω λίγο γρήγορα γιατί δεν θα προλάβω. Μόλις πάει ένα 100 παταρία, το κλείνω. Ωραία. Έλα, πάμε. Πυροβόλο και το έχω βάλει εκεί. Πυροβόλο, το πιο δυνατό όπλο. Είναι αυτό. Κοιτάξτε, δεν πεθαίνει με τίποτα. Αυτό εδώ. Και έτσι θα το κλείσω. Βγάζει κανένα μετάκι, αλλά κοίτα, ζει. Και κάτι άλλο. Το τελευταίο, έτσι. Το τελευταίο. Το όπλο, αυτό. Ανάποδα, το ξέρω. Έλα. Ναι, το έχασα. Και πάλι, κοιτάξτε. Αυτό εδώ. Ζει όλος ο κόσμος. Αλλά σε αυτό δεν γίνεται. Όταν φοράει αυτό πάνω. Και αυτά ήθελα να σας πω. Σε ένα άλλο βίντεο θα σας δείξω και όλα τα άλλα. Και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο που θα σας δείξω περισσότερα. Και τα λέμε...